γήπεδο ζωής. Για τα παιδιά μας που ξέρουμε ότι μπορούν να πετύχουν πολλά. Χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε στο γήπεδο ζωής. Και πρωτού ξεκινήσουμε σήμερα, θα ήθελα έτσι να πούμε 2 λόγια για το γήπεδο ζωής, το οποίο είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που στόχο έχει να θέσει τις υποδομές και τις βάσεις για τα παιδιά που βρίσκονται σε σχολική ηλικία, έτσι ώστε να καταλάβουν λίγο καλύτερα τι θέλουν, αλλά και να χτίσουν έναν δυνατό χαρακτήρα. Το γήπεδο ζωής γεννήθηκε με πρωτοβουλία και ιδρυτική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και του Προέδρου του Ανδρέα Δρακόπουλου, σε συνεργασία με τον γνωστό σε όλους Παναγιώτη Γιαννάκη, υλοποιώντας κατά αυτόν τον τρόπο το κοινό όραμα και των 2 αυτών ανθρώπων. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό καλούμε κοντά μας σε συζήτηση ανθρώπους που εμπνέουν, ανθρώπους που κινητοποιούν, ανθρώπους που έχουν δείξει με την επαγγελματική τους σταδιοδρομία και το έργο τους πως αυτό που κάνουν το κάνουν καλά και το κάνουν διαφορετικά και στόχος είναι να εμπνευστούμε όλοι. Σήμερα εδώ κοντά μας έχουμε τον Μάριο Μάζαρη, ο οποίος είναι δάσκαλος σε παιδιά δημοτικού σχολείου, μόνο που αυτός ο τύπος κάνει τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Δηλαδή επενδύει στην αγάπη, επενδύει στην συμπεριληπτικότητα, επενδύει στην κατανόηση, στην αγκαλιά, όπως άλλωστε είναι και το βιβλίο «Η αγκαλιά που ψήλωνε», και τον έχουμε σήμερα εδώ κοντά μας για να μας πει λοιπόν πώς επικοινωνεί όλη αυτή την αγάπη και την κατανόηση στο μάθημά του. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα και μεγάλη μου τιμή που είμαι μέρος αυτού του γηπέδου, γιατί η αλήθεια είναι δεν ξέρεις τι σου λείπει όταν το δεις μπροστά σου να γίνεται πραγματικότητα, και μπορεί κάθε δάσκαλος να γίνεται δάσκαλος επειδή το σπούδασε, του είπανε ή το είχε στο μυαλό του ή δεν το είχε στο μυαλό του, αλλά όταν γίνεται καταλαβαίνει αν τελικά του έλειπε ή δεν του έλειπε. Πώς μοιάζει μέσα από τα δικά σου τα μάτια η εκπαίδευση αλλιώς? Η εκπαίδευση αλλιώς έχει να κάνει όχι τόσο με τα δικά μου μάτια, αλλά με τα μάτια των παιδιών που είναι απέναντί μου. Γιατί μία αίθουσα, μία τάξη σχολική έχει 20 παιδιά. Αυτά τα 20 παιδιά μπορεί να τα κρατήσω σαν αριθμό και να λέω έχω 20 παιδιά, αλλά μπορεί να το δω και έχω μια τάξη που έχει μέσα την Δάφνη, τον Μάριο, τον Κωνσταντίνο, τον Νίκο, τον Παναγιώτη, την Αφροδίτη, οτιδήποτε, όποιο όνομα. Αλλιώς λοιπόν για μένα είναι να δεις τα παιδιά που έχεις απέναντί σου και να προσαρμόσεις τον εαυτό σου στα παιδιά, όχι τα παιδιά σε σένα, στο να γίνουν μέρος του τι θες εσύ να τους πεις, αλλά αυτά να είναι η αφετηρία στο τι θα τους πεις και ανάλογα το κάθε παιδί τι έχει ανάγκη να ακούσει από σένα. Και βέβαια και την ύλη που πρέπει να ακολουθούμε, την επίσημη, την οδηγία από το Υπουργείο, αλλά όλα ειδωμένα από τη ματιά των παιδιών. Τελικά, Μάρη, πώς επιτυγχάνεται αυτό το αποτέλεσμα του να αγαπήσουν τα παιδιά το μάθημα? Γιατί όλοι έχουμε υπάρξει παιδιά και σίγουρα υπήρχαν και μέρες που δεν θέλαμε να πάμε σχολείο για πολλούς και διάφορους λόγους, αλλά σίγουρα δεν λέγαμε αγαπώ το μάθημα, θέλω να πάω να μάθω ιστορία, μαθηματικά. Αυτό δηλαδή σπάνια το ακούς. Δεν είναι εύκολο να το πετύχεις, ούτε θεωρώ το πετυχαίνω πάντα ή στο βαθμό που θα ήθελα, αλλά είμαι στη διαδικασία. Κυρίως έχει να κάνει με τα παιδιά να σε εμπιστευτούν. Να επενδύσεις πάρα πολύ στη σχέση των παιδιών μέσα στην τάξη, στο πώς θα διαμορφωθεί η επαφή. Το πρώτο διάστημα, δηλαδή πάντα σε μια σχολική χρονιά, είναι να επενδύσουμε στις σχέσεις έτσι ώστε να λυθούν τα παιδιά, να σε δούνε με άλλο μάτι ότι κοίτα, αυτός εδώ δεν είναι για να μας πει τα δικά του, είναι για να μας ακούσει. Τα παιδιά έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη να τα ακούσουμε, αλλά όχι να τα ακούσουμε κοιτώντας το κινητό και διαβάζοντας κάτι άλλο και κοιτώντας κάπου αλλού, αλλά να τα ακούσουμε. Και δεν είναι μόνο να μας πει τα δικά του, είναι να μας τα επιβάλλει, διότι η εκπαίδευση γίνεται επιβολή τελικά. Και ένα μεγάλο μείον ίσως του σχολείου, δεν θα πω δημόσιο ή ιδιωτικό, γενικά του σχολείου, είναι ότι δεν έχουμε εμείς οι δάσκαλοι απαντήσεις στο γιατί να το μάθω αυτό. Το έτσι πρέπει δεν ικανοποιεί κανέναν. Γιατί πιστεύεις ότι τα παιδιά σήμερα πιο πολύ από ποτέ έχουν χάσει το ενδιαφέρον τους για τη μάθηση ή για τη σχολική αίθουσα, θα πω? Θα πω γενικά τώρα απαντώντας ότι το ελληνικό σχολείο σε σχέση με την ελληνική κοινωνία απέχει πολύ. Δηλαδή, θα σου πω ένα τυχαίο παράδειγμα. Μπαίνοντας σε ένα βιβλιοπωλείο,
όπου η παιδική λογοτεχνία τα τελευταία χρόνια έχει δώσει αριστουργήματα και έχουν μεταφραστεί και έχουν γραφτεί, θα δεις θέματα για το ρατσισμό, για το χωρισμό, για ομοφυλοφιλία, για αλλόθρησκους, για τα πάντα πραγματικά. Υπάρχει ένα λογοτεχνικό βιβλίο που απευθύνεται σε παιδιά, γραμμένο και απευθυνόμενο σε παιδιά. Στο σχολείο όλα αυτά τα θέματα δεν υπάρχουν. Είναι σαν με το που πατάς το πόδι σου, περνάς την αυλόπορτα, σαν να μπαίνει σε μια χρονοκάψουλα του ελληνικού σχολείου το 1995. Αυτό αυτόματα οδηγεί τα παιδιά σε μια σύγκρουση. Ότι αυτά που με αφορούν και τα βλέπω στο Instagram, στο TikTok ή τα συζητάω ή τα βλέπω μόνος μου ή οτιδήποτε, εδώ μέσα είναι σαν να μην υπάρχουν. Και υπάρχει μόνο ύλη, μαθηματικά, γλώσσα, γεωγραφία, κάτσε κάτω, μην μιλάς, τετράδιο, φωτοτυπία, τεστ. Αυτό που αυτόματα οδηγεί τον οποιοδήποτε στο να αποστασιοποιηθεί. Εδώ μέσα δεν με αφορά αυτό που γίνεται. Ωραία, δεδομένου λοιπόν ότι υπάρχει αυτή η αυλόπορτα που χωρίζει το σήμερα από το πάλε ποτέ που διδάσκονται τα παιδιά στο σχολείο και δεδομένου ότι είσαι ένας τύπος ο οποίος κάνει τα πράγματα διαφορετικά, πώς μπορείς εσύ να φέρεις το σήμερα στο πάλε ποτέ? Δηλαδή, τι μάχες έχεις κληθεί να δώσεις με τους συναδέλφους σου, με τα διοικητικά στελέχη, ας πούμε, του σχολείου και να τους πεις, παιδιά, αυτό δεν λειτουργεί. Δεν έχω δώσει μάχες με διευθυντές ή με στελέχη της εκπαίδευσης. Δεν χρειάστηκε να δώσω. Αυτό είναι καλό που λες. Είναι Νόμιζα ότι καλό. θα είναι ένα ring. Με δασκάλους έχω δώσει, με συναδέλφους, αλλά δεν χρειάστηκε ποτέ να λογοδοτήσω κάπου σε κάποιον ανώτερό μου. Γιατί πάνω απ' όλα σέβομαι την ύλη που πρέπει να διδάξω, τη διδάσκω με όποια εργαλεία είναι επίσημα δοσμένα στα χέρια μου, δεν δημιουργώ από το κεφάλι μου πράγματα. Ξέρω την νομοθεσία, ξέρω τις συγκυκλίους, τα αναλυτικά προγράμματα, επομένως μέσα σε αυτό το πρόγραμμα, το επίσημο, προσπαθώ να μπολιάζω με δικά μου κομμάτια που να είναι σημερινά. Οι συνάδελφοι δεν το βλέπουν πολύ θετικά, αλλά στο βαθμό κι εγώ που δεν το διαφημίζω μες στο σχολείο μου, δεν μπαίνω στο γραφείο και λέω είχα μια φανταστική ιδέα. Μπαίνω, είμαι χαρούμενος, κάθομαι στη γωνιά μου, χαίρομαι με τον εαυτό μου, αυτό που κατορθώσαμε, αυτό που μάθαμε, αυτό που μοιραστήκαμε και λέω ωραία, αύριο θα το συνεχίσουμε. Δεν μπαίνω στη λογική να το διαφημίσω γύρω μου, γιατί το ίδιο λειτουργεί και με το Instagram και με το Facebook και όλα αυτά. Από τη στιγμή που κάνω μια ανάρτηση, δεν είναι προς κρίση από τον κόσμο αν είναι καλή ή όχι το περιεχόμενό της. Την έχω κάνει. Δηλαδή λειτουργώ, όλος μου ο σχεδιασμός είναι τι θα κάνω αύριο στην τάξη. Το ότι το δημοσιοποιώ μετά δεν είναι γιατί περιμένω να μου πεις «Α, ήταν ωραίο που το έκανες, ξανακάντο» ή «Δεν ήταν ωραίο, δες το αλλιώς». Δεν με αφορά η επέκτασή του, γιατί εγώ ξέρω αν πέτυχα το στόχο μου ή όχι και τι μοιραστήκαμε και αυτό δεν μπορεί να μεταφερθεί Instagramικά έτσι κι αλλιώς. Είπες ότι εγώ διδάσκω αυτά που πρέπει να διδαχτούν. Και θα σου πω εγώ τώρα μια κλεισεδούρα που όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ο τρόπος που θα σου πω κάτι μπορεί να έχει πολλές μορφές. Το θέμα είναι ποιος είναι ο πιο αποδοτικός. Εσύ από ό,τι φαίνεται λοιπόν, από το έργο σου και τη δουλειά σου, έχεις σκαρφιστεί έναν τρόπο και έχεις επενδύσει πάνω σε αυτόν, ο οποίος τελικά είναι αποδοτικός. Πώς το εισπράττεις, πώς εισπράττεις αυτήν την αποδοχή της δικής σου διδασκαλίας μέσα από τα παιδιά? Καταρχάς νιώθω πολύ ευλογημένος, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, που την ακούω πολύ κλισέ επίσης όταν την ακούω Όλα από έχουν γίνει άλλους. κλισέ πια, Μάρια. Όλα έχουν γίνει κλισέ. Νιώθω πολύ τυχερός από αυτό που βιώνω. Δηλαδή, είναι ωραίο πράγμα και αυτό που λέω στους ανθρώπους όταν με ρωτάει κάποιος ή φίλος ή άγνωστος είναι δεν είναι εγώ να αγαπήσω το σχολείο γιατί είναι δουλειά μου. Είναι ο καθένας να αγαπήσει τη δουλειά του, να είναι τυχερός, να το φέρει έτσι η ζωή, να το φέρουν οι επιλογές του, να ασχολείσαι με κάτι που αγαπάς. Γιατί μόνο έτσι θα θέλεις να γίνεσαι καλύτερος και να εξελίσσεσαι. Στο κομμάτι τώρα της τάξης, όλοι τα ίδια πράγματα λέμε στα παιδιά. Οι ύλη είναι συγκεκριμένοι, τα βιβλία είναι συγκεκριμένα. Το θέμα είναι όχι μόνο η προαίρεση, γιατί φαντάζομαι θέλω να πιστεύω ότι όλοι έχουμε καλή προαίρεση να βοηθήσουμε τα παιδιά. Δεν πιστεύω ότι μπαίνει κάποιος για να τα τιμωρήσει και να τα εξολοθρεύσει. Απλώς φορές δεν προσέχουμε το πώς το κάνουμε και το τι λέξεις χρησιμοποιούμε. Είναι το ίδιο. Μάλλον δεν είναι το ίδιο να σου πω ότι διάβασε παρακαλώ για να μάθεις καλύτερα αύριο το μάθημά σου, και είναι άλλο να σου πω ότι μπράβο, από χθες θα πήγες λίγο καλύτερα σήμερα. Αύριο θα πας ακόμα λίγο καλύτερα. Στο ίδιο παιδί στοχεύουμε,
Αλλά η μία οπτική από την άλλη μπορεί να του δώσει άλλα ερεθίσματα και άλλη ανατροφοδότηση. Πώς το βλέπεις αυτό στην πράξη? Από τα βλέμματά τους, από αυτά που σου λένε, από τις εκφράσεις τους? Ότι μας κάνεις, Μάριε, σε θέλουμε. Νιώθω πολύ χαρά και το βλέπω τη χαρά. Το πρώτο διάστημα, ειδικά μέσα σε μια αίθουσα, είναι εντυπωσιακό πώς βλέπεις τα πιο αδιάφορα παιδιά. Αδιάφορα γιατί δεν τους κερδίζει το ενδιαφέρον το μάθημα. Πάντα η απάντηση πρέπει να ξεκινάει από εμάς. Εγώ μήπως είμαι βαρετός και τα παιδιά μιλάνε μεταξύ τους? Μήπως το μάθημα είναι παλαιολιθικό? Όταν βλέπεις δηλαδή παιδιά που στην αρχή σε βλέπουν ή δεν σε βλέπουν καν γιατί μιλάνε κάπου αλλού και αρχίζουν σιγά σιγά και σε κοιτάνε και σηκώνουν χέρι και θέλουν να έρχονται και ακούς μηνύματα ότι κοιμάμαι νωρίς για να ξυπνήσω νωρίς για να έρθω στην πόρτα. Έχεις ακούσει αυτή την ατάκα? Έχω ακούσει τέτοιες ατάκες. Και φέτος ειδικά άκουσα και από μια μητέρα που ο γιος της είχε δυσκολευτεί πολύ πέρυσι και μου έστειλε μήνυμα κάποια στιγμή αρχές Οκτώβρη. Το παιδί πέρυσι δεν ήθελε να κοιμηθεί το βράδυ για να μην έρθει το επόμενο πρωί να πάει σχολείο. Και τώρα μου λέει, πάω να κοιμηθώ γρήγορα γιατί αύριο θα δω τον κύριο Μάριο. Αχ, ανατρίχιασα εσύ. Δεν έχω ακούσει ποτέ κανένα να το πολύ λέει. ωραία πράγματα τέτοια. Είναι πολύ ωραία. Πώς βλέπεις, και δεν το λέω με την έννοια της κριτικής, έλα να κάνουμε κουτσομπολιό, οπότε θα το θέσω διαφορετικά. Πες το πώς θέλεις. Δεν μπορώ, γιατί έχουμε τις κάμερες. Θα το στρογγυλέψω όμως. Πώς πιστεύεις ότι σε βλέπουν οι συνάδελφοί σου? Επίσης δεν το έχω σκεφτεί γιατί δεν με απασχολεί. Αποκλείεται. Θα σου πω κάτι. Μέσα σε μία εργασία, το ξέρεις καλά, η ενέργειά μας είναι συγκεκριμένη. Από το σύμπαν. Είναι Σημαντική. Είναι και σημαντική, ακριβώς. Αυτή την ενέργεια λοιπόν που ξυπνάω και φέρνω μαζί μου μέχρι το σχολείο, τη χρειάζομαι για την τάξη. Χρειάζεται να είμαι παρόν, να παρακολουθώ όσο μπορώ. Μου ξεφεύγουν και πράγματα, αλλά όσο περισσότερη ενέργεια μπορώ να έχω μαζί μου, μου είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Αν την τζοδέψω στο διάλειμμα, γιατί με κοιτάει αυτός έτσι, τι μου είπε αυτός, γιατί γκρινιάζει, τι είπε στον διευθυντή, τι δεν είπε. Χάνω από την ενέργειά μου και στην ουσία αφαιρώ από τα παιδιά. Επομένως, εμένα ο στόχος μου είναι, όπως λέω πολλές φορές και το μοιράζομαι και στα social media, δεν πάμε σχολείο για να κάνουμε δημόσιες σχέσεις. Και γι' αυτό. Δεν πάμε σχολείο. Πάμε για τα παιδιά, για να τα βοηθήσουμε να αγαπήσουν τη μάθηση, να αγαπήσουν τον εαυτό τους, να αγαπήσουν το ένα το άλλο, την παρέα που θα κάνουν, αυτά που θα μοιραστούν. Τώρα, αν οι συνάδελφοι σε δουν έτσι, σε δουν αλλιώς, δεν έχει σημασία στο τέλος της μέρας. Εσύ συνεχίζεις να αφιερώνεις την ενέργειά σου. Ωραία, τι θα κάνω αύριο? Σίγουρα χαίρομαι με ανθρώπους που μου ζητάνε βοήθεια και τη δίνω δωρεάν αφιλοκερδώς και δίνω και καινούργιες ιδέες. Έχω ένα φίλο που όποτε μου ζητάει βοήθεια, δάσκαλο, του δίνω μια ιδέα που δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ και μου λέει: έλα, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, να το κάνεις εσύ. Λέω: πάρ' το εσύ, δεν πειράζει. Όταν θα χρειαστώ κάτι, θα σκεφτώ κάτι άλλο. Δηλαδή, το νόημα δεν είναι για μένα να μην μοιραστώ με τους συναδέλφους. Είναι να τα μοιραστώ όλα, αλλά όχι με το ζόρι, αν κάποιος δεν είναι έτοιμος να τα δεχθεί. Αν κάποιος είναι έτοιμος, εδώ είμαι, περιμένω. Η διάσπαση προσοχής δεν είναι κάτι που βιώνουν τα παιδιά, εκφύσεως δηλαδή, που θέλουμε όταν είμαστε παιδιά να κάνουμε χιλιάδες πράγματα. Δηλαδή, βλέπω μια πεταλούδα, θα την ακολουθήσω, βλέπω και ένα παγωτό, θα το φάω. Η προσοχή μας είναι παντού. Πώς έχει αλλάξει η διάσπαση προσοχής λοιπόν ανά τα χρόνια? Γιατί είσαι δάσκαλος πολλά χρόνια τώρα. Και θέλω να μου πεις αυτό και να μου απαντήσεις και στο πώς μπορείς, ποια είναι η απόχη που πιάνει αυτή την προσοχή τελικά? Είναι μεγάλη καραμέλα η διάσπαση. Πολλές φορές γίνεται αφορμή να συμβουλεύσουμε γονείς, να τους στείλουμε σε διαγνωστικά κέντρα, στο να βγάλουν μια ταμπέλα ότι το παιδί σου έχει διάσπαση και δεν μπορεί να συμμετέχει. Που για μένα είναι αρκετά ακραίο να το χρησιμοποιούμε με κάθε αφορμή. Όπως σου είπα πριν, το σχολείο είναι αρκετά παλιακό σε στήσιμο. Αν μπεις δηλαδή εσύ που είσαι μαθήτρια που τελείωσες 15 χρόνια, 20 χρόνια πριν το σχολείο, θα δεις ότι δεν απέχει πάρα πολύ αυτό που γίνεται μέσα στην τάξη. Σκέψου όμως ότι έτσι από το σχολείο τα παιδιά έχουν πάρα πολλά ερεθίσματα, πάρα πολλές εικόνες, διαδίκτυο, παιχνίδι, έχουν τα πάντα στο σπίτι. Και στο σχολείο, από εκεί που έπρεπε, από εκεί μάλλον που έχουν συνηθίσει το μάτι τους να πηγαίνει σε άπειρα ερεθίσματα, σχολείο πρέπει να υποχρεωτικά να κάτσουν να κούντα σε μια καρέκλα και να κοιτάνε απαραίτητα τον πίνακα ή το δάσκαλο. Είναι ανθρωπίνως αδύνατο. Και εμείς οι μεγάλοι, δηλαδή, αν κάτσουμε σε μια αίθουσα, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Δηλαδή, στα παιδιά βγάζουμε παραπάνω απαιτήσεις από αυτές που βάζουμε στον εαυτό μας.
Επομένως, για μένα, ένα παιδί που θα γυρίσει να κοιτάξει αλλού, ένα παιδί που θα μιλήσει στο διπλανό του, δεν είναι πρόβλημα σε βαθμό που δεν το κάνει μονίμως. Για μένα η απόχη είναι να χρησιμοποιήσω τα ενδιαφέροντα του παιδιού μέσα στο μάθημα. Δηλαδή, αν ξέρω ότι εσύ λατρεύεις τη γυμναστική και ότι έχει να κάνει με τη φύση, θα κάνω το μάθημα της γλώσσας έτσι στη φύση και θα σε βάλω βοηθό μου για να χρησιμοποιήσουμε, να κάνουμε τα push-ups των ρημάτων. Δηλαδή, χρησιμοποιώ από κάθε παιδί τι ξέρω ότι του αρέσει και το χρησιμοποιώ μέσα στο μάθημα σαν παιχνίδι. Μεγάλους μαθητές δέχεσαι? Μπορώ να έρθω? Ναι. Αυτό με τα push-ups κάτι μου έκανε. Πότε κατάλαβες, γιατί αυτό θέλει οριοθέτηση γενικά, θέλει λίγο μάζεμα. Πότε κατάλαβες ότι τα όρια δεν έχουν απλά σημασία, έχουν ύψιστη σημασία? Έχουν ύψιστη σημασία. Πολλοί γονείς φοβούνται να βάλουν όρια. Νομίζουν ότι το να βάλεις όρια στο παιδί σου είναι σαν να το τιμωρείς. Ενώ στην ουσία, όσο κακοποιητικό είναι να χτυπάς ένα παιδί, να του μιλάς άσχημα, άλλο τόσο είναι να μην του βάζεις όρια. Γιατί δεν το βοηθάς να διαμορφώσει μια προσωπικότητα. Είναι σαν το νερό. Να στο δώσω στα χέρια δεν μπορώ, πρέπει να στο δώσω ένα ποτήρι. Επομένως, οτιδήποτε θες να μεταφέρεις σε ένα παιδί, πρέπει να βοηθήσεις αυτό να αποκτήσει ένα σχήμα. Ένα παιδί που του δίνεις πολλά ερεθίσματα, αλλά δεν του βάζεις όρια, δεν ξέρει πού να το πάει όλο αυτό, όλη αυτή την πληροφορία. Χάνεται, σκορπίζεται. Και ο ίδιος ο χαρακτήρας είναι λίγο σκόρπιος. Δεν έχει στόχους μπροστά του. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντικό η οριοθέτηση. Και αυτό βέβαια στην τάξη μέσα παίρνει χρόνο, γι' αυτό και οτιδήποτε και να κάνω, δεν είναι με το καλημέρα σας, τη μέρα του αγιασμού, πάμε να ξεκινήσουμε. Θέλει μια μετάβαση. Θέλει το Σεπτέμβρη, θέλει τον Οκτώβρη, όταν είναι καινούρια η ομάδα. Θέλει ένα δίμηνο, τρίμηνο. Γι' αυτό και δεν βιάζομαι που μου στέλνουν δάσκαλοι την πρώτη εβδομάδα. Δεν κάθεται. Δώστε χρόνο λίγο στα παιδιά. Κάπου το διάβασα χτες. Έχουμε συνηθίσει να κυνηγάμε. Πιστεύουμε ότι ο χρόνος είναι χρήμα και δεν αφιερώνουμε χρόνο σε πράγματα που έχουν σημασία γιατί δεν μας αποφέρουν χρήματα. Πρέπει να αφήνουμε χρόνο τα πράγματα να οριμάζουν και να γίνονται με το ρυθμό που χρειάζεται να γίνουν. Τα λες πολύ όμορφα και αγγίζεις τα όρια της ποίησης. Δεν ήταν σκοπός μου. Τυχαία έγινε άλλωστε. Μπορώ να σου κλέψω κιόλας αυτή την παρομοίωση με το νερό, γιατί ήταν εξαιρετικό παράδειγμα οριοθέτησης. Και τώρα, κυριέ μου, θέλω να σε ρωτήσω πώς ήταν για σένα το σχολείο? Ήτανε χάλια. Ήτανε χάλια. Θα σου πω το εξής, ότι δεν σταματά να με εκπλήσει το πόσο ο εγκέφαλός μου τώρα, κοντεύω τα 40, μου πετάει πληροφορίες και αναμνήσεις που είχα θάψει τελείως σαν ύποπτο χρόνο. Και θυμάμαι πράγματα από τον εαυτό μου, από το δημοτικό κυρίως, που δεν τα πιστεύω. Προχθές είδα μια ταινία και είχε μια σκηνή ενός πατέρα με το χέρι του σε γύψο και θυμήθηκα ότι κάποια στιγμή στο δημοτικό η μητέρα μου στο σπίτι είχε έναν άρθικα που είχε χτυπήσει. Κάποια στιγμή θυμάμαι ότι για μία εβδομάδα φορούσα τον άρθικα σχολείο, επίτηδες, για να μην γράφω, επειδή με πίεζα να γράφω με το άλλο χέρι και για να μην είμαι το παράδειγμα των δασκάλων ότι έλα, τελείωνε, να έχω μια δικαιολογία. Και έσκασε στο μυαλό μου χθες και λέω, πραγματικά, πού ήταν αυτό χωμένο? Ήμουνα ίσως από τους τελευταίους που το σχολείο για μένα ήταν κάτσε στη γωνία με το ένα πόδι, χαστούκια. Ήμουν από τις τελευταίες φουρνιές. Όπου όταν χτυπούσαμε το παιδί και γυρνούσε σπίτι, η μαμά σου έλεγε κάτι θα έκανες. Ήταν η πρώτη απάντηση τότε. Η βία βέβαια τώρα δεν υπάρχει σε αυτόν τον βαθμό στο σχολείο. Δεν υπάρχει σωματική βία, υπάρχει λεκτική, ψυχολογική. Υπάρχει βία, τη βλέπουμε γύρω μας. Υπάρχει, και υπερβαίνει και αυτό που λες. Όχι από την πλευρά των δασκάλων προς τα παιδιά. Από εκεί είναι πολύ σπάνιο να ακούσουμε κάτι. Αλλά τότε ήταν από τους δασκάλους. Ήταν πολύ δεδομένο ότι τι έκανες. Δηλαδή θυμάμαι ότι ο διευθυντή τότε που είχα στο σχολείο τον δάσκαλό μου με είχε χαστούκίσει. Χαστούκι που πονούσε για μέρες επειδή είχα κάτσει στην καρέκλα του. Και το σκέφτομαι τώρα 40 χρονών κοντά, ότι αν ένα παιδί κάτσει στην καρέκλα μου, θα πρέπει να το μαλώσω, όχι να το χαστούκίσω, να το μαλώσω. Τότε ήταν το βάθρο. Δηλαδή μέσα στην αίθουσα είχαμε και το βάθρο που ήταν πάνω η έδρα και η καρέκλα. Για να ξεχωρίζει. Για να ξεχωρίζει. Κανένας δάσκαλος δεν έχει ανάγκη να ξεχωρίσει. Το θέμα είναι να μην ξεχωρίζεις. Όχι να ξεχωρίσεις. Το θέμα είναι να ξεχωρίζουν τα παιδιά, το καθένα σαν μονάδα. Υπάρχει λοιπόν ένα πολύ μεγάλο άλμα
στο πώς ήταν το σχολείο, πώς είναι τώρα, πώς θέλουμε να γίνει. Και επειδή εγώ δεν έζησα ωραία χρόνια, ήταν πολύ δύσκολα για μένα για πολλούς λόγους. Και γιατί ψεύδιζα, γιατί έγραφα με τα αριστερό, γιατί με κορόιδευα, ήμουν πολύ κλειστό παιδί. Από ένα σημείο και μετά, όταν μπήκα στο σχολείο σαν δάσκαλος και είδα ότι πόσο ωραίο μπορεί να γίνει, άρχισα να με φαντάζομαι, και μέχρι στιγμής δεν έχει πάψει, να με φαντάζομαι ότι κάθομαι ανάμεσα στα θρανία και κάθε τι που κάνω λέω πώς θα το έβλεπε ο μικρός Μάριος, θα του άρεσε. Γι' αυτό και λίγο αγαπάω το σχολείο παραπάνω και λέω ότι λειτουργεί σαν ψυχοθεραπεία για μένα. Γιατί στην ουσία έχω και τον εαυτό μου που ζει σαν πρώτη φορά αυτά που θα ήθελε να ζήσει στο δημοτικό. Όταν κάποιος έχει μεγαλώσει δύσκολα στο σχολείο, όταν ήταν παιδί, δεν είναι δεδομένο ότι θα βρει αγάπη να δώσει. Μπορεί αυτό που νιώθει να δώσει να είναι αντίπεινα. Τι πυροδότησε λοιπόν τη δική σου την ανάγκη να βρεθείς και πάλι στα θρανία, χωρίς να τα ξεχωρίζεις? Δηλαδή δεν λες εκεί είναι η έδρα μου, εκεί είναι η θέση σας. Είναι όλα ίσιωμα για σένα. Καταρχάς η έδρα μου είναι πάντα πίσω, γιατί έχω και πολλές παρατσενιές, είναι πίσω στην αίθουσα, γιατί δεν κάθομαι σχεδόν ποτέ, κάθομαι μόνο για να διορθώσω όταν έχω, και μέσα στο μάθημα είμαι όρθιος μέσα στα θρανία. Ή άλλη παρατσενιά που έχω είναι ότι η έδρα μου δεν κοιτάει τα παιδιά, κοιτάει προς τον πίνακα, γιατί θέλω να κοιτάω με τα παιδιά προς την ίδια κατεύθυνση. Άλλη παρατσενιά δικιά μου. Δεν ξέρω τι το πυροδότησε, η αλήθεια είναι. Ξέρω ότι από μικρός είχα αυτό που σήμερα λέμε ενσυναίσθηση, δηλαδή μπορούσα λίγο να σκεφτώ τον εαυτό μου στη θέση άλλων, όχι γιατί ήθελα, αλλά γιατί το ήθελαν οι άλλοι για μένα. Δηλαδή είχα μεγαλώσει αρκετά δύσκολα και δεν έζησα την παιδική ηλικία όπως τη ζει ένα συνηθισμένο παιδί, γιατί έπρεπε πάντα να σκέφτομαι αυτό που κάνω πώς θα φανεί στη μητέρα μου, στον πατέρα μου, στο δάσκαλο. Πάντα δηλαδή σκεφτόμουν τους άλλους πριν από μένα, ή να σκεφτώ τα προβλήματα των άλλων πριν από τα δικά μου. Γι' αυτό και η παιδική μου ηλικία ξεκίνησε γύρω στα 20. Γνώρισα κάποιους ανθρώπους που με βοήθησαν πάρα πολύ, πολύ διακριτικά, με το παράδειγμά τους που το είχα πάρα πολύ ανάγκη, δεν το είχα συναντήσει. Ένας άνθρωπος, ας πούμε, είναι μέχρι σήμερα, 20 χρόνια μετά, είναι συγκλονιστικά καλός μου φίλος. Πώς τον λέει, το μικρό του? Ο Σπύρος, ο οποίος με πήρε σχεδόν από το χεράκι. Θυμάμαι τότε δουλεύαμε μαζί. Παράλληλα με τη σχολή δούλευα για βιοπειριστικούς λόγους, για να βοηθάω και το σπίτι, σε διάφορες δουλειές, νυχτερινές κυρίως, για να μπορώ το πρωί να πηγαίνω σχολή, που δεν πήγαινα μόνο για τα υποχρεωτικά εργαστήρια. Και θυμάμαι ότι για νύχτες, για μήνες καθόμασταν σε διάφορα σημεία στον Πειραιά που μεγάλωσα, στην Αθήνα, συναντιόμασταν το πρωί χαράματα και του έλεγα πράγματα, γιατί ήταν ο πρώτος που ήταν εκεί και με άκουσε. Και του είπα πάρα πολλά πράγματα για μένα που δεν τα είχα πει και έλεγα και έκλαιγα, γιατί ήταν η πρώτη φορά που τα ομολογούσα και τα άκουγα κι εγώ. Όπως βία στο σπίτι, συμπεριφορές άσχημες στο σχολείο, πολλά πράγματα που σήμερα θεωρούνται κακοποιητικά, και προσπαθώ λίγο μέσα από το Instagram κυρίως και λέω κάποια πράγματα δικά μου που και που, όχι για να τα πουλήσω, γιατί ξέρω ότι πάλι μπορεί και αυτό να παρερμηνευτεί, αλλά γιατί έχω ανάγκη να πω πράγματα δικά μου. Μετά βέβαια ντρέπομαι πάρα πολύ και έρχομαι σε αμηχανία και δεν κοιτάω καν τα σχόλια από κάτω, γιατί δεν μπορώ να έρθω αντιμέτωπος με το πόσο άλλος αντιλαμβάνεται τη δική μου ζωή ή τη δική μου παιδική ηλικία, και βλέπω πολύ σκόρπια μηνύματα από τις ειδοποιήσεις, απαντήσεις, αλλά βλέπω ότι ο κόσμος νιώθει ότι δένεται μαζί σου, ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που μου γράφει ότι μεγάλωσα κι εγώ με πάρα πολλές δυσκολίες, ήμουνα κι εγώ ένα αόρατο παιδί. Τον Οκτώβρη έδωσα μια ομιλία στο TEDx στο Αγρίνιο, την οποία, να σου πω τώρα, ένα παρασκήνιο. Έπρεπε να τη γράψω τον Σεπτέμβρη, να την παραδώσω στους οργανωτές, να την περάσουν στα κείμενά τους και όλα αυτά. Την έγραψα τελευταία στιγμή, επειδή παράλληλα είχα άλλες δουλειές και ετοίμαζα. Την έγραψα τελευταία στιγμή, γιατί δεν ήξερα τι θα πω. Είχα δεχτεί με χαρά ότι θα μιλήσω σε μια σκηνή πάνω, αλλά δεν ήξερα τι θα πω. Το θέμα της ομιλίας ήταν τα όρια. Πολύ σημαντικό. Κάποια στιγμή λοιπόν, στο τελευταίο deadline που μου είχαν δώσει, 2 μέρες πριν, κάθομαι, γράφω ένα κείμενο, δεν του δίνω σημασία, δεν το διάβασα ποτέ δυνατά και το έστειλα.
Μέχρι που έφτασε η 1η Οκτώβρη που ήταν η ομιλία να γίνει στη σκηνή εκεί στο Αγρίνιο, δεν το είχα διαβάσει. Γιατί το απέφευγα. Ήταν πολύ προσωπικό όλο αυτό το κείμενο και μέσα από εμπειρίες και σχολικές. Γιατί ήταν μέσα αληθινές ιστορίες παιδιών που έχω μεγαλώσει μαζί τους και έχω θαυμάσει πολλά παιδιά μέσα στην πορεία που είμαι στις τάξεις, που πραγματικά θεωρώ ότι πολλά παιδιά, δεν θα πω όλα, αλλά πολλά παιδιά είναι δάσκαλοι μου με το πώς περνούν την παιδική τους ηλικία, που στο μυαλό μου λέω, κοίτα να δεις, εγώ δεν πέρασα τόσο δύσκολα όσο το παιδί που είχε καρκίνο στα 4 του και εγώ το γνώρισα πρώτη δημοτικού, χωρίς μαλλιά, που προσπαθούσε να το αγαπήσουν οι άλλοι και έκανε επαναφίτηση στην τάξη μου γιατί στο προηγούμενο σχολείο δεν το είχαν αποδεχθεί. Εγώ δεν το έζησα αυτό. Άρα λέω, μπορώ να μάθω πράγματα από το αγόρι αυτό. Ή το κορίτσι αυτό που έγινε αφορμή για το πρώτο βιβλίο, που είχε γεννηθεί με έναν ισμό και τη γνώρισα 5η δημοτικού και φοβόμουν να λέω τώρα αυτό το παιδί μπορεί να ακούει συνεχώς πράγματα που να το πληγώνουν. Και όμως ήταν ο πιο στιβαρός χαρακτήρας και χαρούμενος και δοτικός που είχα γνωρίσει και που δεν περίμενα να συναντήσω. Αλλά κάποια στιγμή κατάλαβα ότι και η ίδια, όσο φαίνεται ότι είναι εντάξει με τον εαυτό της που έχει γεννηθεί σε αυτό το μέγεθος, μετά στην πορεία κατάλαβα ότι θέλει να ξεπεράσει τα όρια της. Και αυτό ήταν και το μήνυμα, ας πούμε, του TEDx. Πώς ένας άνθρωπος μπορεί να ξεπεράσει τα όρια του όταν δεν είναι εύκολο ακόμα και σωματικά να τα ξεπεράσει. Και αυτό το κορίτσι λοιπόν προχώρησε σε επεμβάσεις προσθετικής ύψους που δεν το γνώριζα ότι γίνεται και πριν από 8 χρόνια και δεν ξέρω και σήμερα αν το ξέρουμε ότι γίνεται. Mm-hmm. Και όταν τη συνάντησα πρόσφατα για να τη δώσω το βιβλίο, ήταν σχεδόν στους ώμους μου. Αυτό το κορίτσι λοιπόν που θέλησε να ξεπεράσει τον εαυτό της, και όταν την είχα ρωτήσει γιατί θες να το κάνεις αυτό, γιατί είχα διαβάσει και είχα σοκαριστεί. Είναι χρονοβόρο, κοστοβόρο, αλλά είναι επίπονο. Θέλει μήνες επουλώσεων στο σώμα σου και 3 χειρουργία. Και μου είχε πει, για να μην σκύβεται να σας αγκαλιάσω. Επομένως, όλοι οι άνθρωποι έχουν ανάγκη κάποιος να τους αγκαλιάσει, κάποιος με κάποιο τρόπο να σκύψει προς το μέρος τους και αυτό κάπως να μοιράσει τη διαφορά. Γιατί ο δάσκαλος δεν μπορεί να σκύβει μέχρι να ισοπεδωθεί, αλλά και το παιδί δεν μπορεί να πατάει στις άκρες των δαχτύλων του για να φτάσει στο δάσκαλο. Γι' αυτό λέω ότι ο δάσκαλος δεν πρέπει να ξεχωρίζει. Πρέπει να βρει έναν τρόπο να φτάσει στο ίδιο ύψος. Η δική μου παιδική ηλικία λοιπόν δεν τα είχε όλα αυτά, αλλά μεγαλώνοντας και μιλώντας για πράγματα που έχω ζήσει, έχω νιώσει, έχω μοιραστεί και τα άκουσα, νομίζω ότι αυτό με βοήθησε. Ότι άκουσα τον εαυτό μου και κατάλαβα τι θα μπορούσα να διορθώσω. Και αυτό που πιστεύω ότι πολλοί άνθρωποι δεν κάνουν είναι δεν ακούν τον εαυτό τους. Τα νιώθουν ή τσεσπάνε ή θυμώνουν ή εκνευρίζονται, αλλά δεν ακούνε τον εαυτό τους να περιγράφει το συναίσθημά του, άρα να σκεφτεί πώς θα τον βοηθήσει να πάει παρακάτω. Μένουν εκεί και ψάχνουν με κάποιο τρόπο να ξεσπάσουν, να εκτονώσουν μια ενέργεια ή να ρίξουν ένα ανάθεμα στη ζωή, στην κοινωνία. Δεν το κρίνω, ο καθένας με άλλους τρόπους αγκαλιάζει τον εαυτό του. Αλλά πολλοί άνθρωποι δεν αγκαλιάζουν τον εαυτό τους. Άμα ρωτήσεις κάποιον σε μια κουβέντα μέσα ή ξαφνικά σε αγαπάς, είναι η πιο δύσκολη ερώτηση. Εγώ λοιπόν δεν με αγαπούσα και δεν με αγαπούσα έμπρακτα. Το κομμάτι να με αγαπήσω είναι μια διαδικασία που δεν σταματάει και μέσα στο σχολείο όταν είδα ότι μπορώ να βοηθήσω τα παιδιά να γνωρίσουν τον εαυτό τους, να κάνουν ομάδες, να μοιραστούμε πράγματα και όλο αυτό μου έδινε και εμένα πολύ ενέργεια και λέω κοίτα να δεις, μπορείς να είσαι χρήσιμος και για τους άλλους, γιατί ξεκίνησα πιστεύοντας ότι δεν είμαι χρήσιμος πουθενά και αυτό το να είμαι χρήσιμος είναι κάτι που θα ήθελα να σκέφτονται για μένα το πρώτο. Θεωρώ απίστευτα κολακευτικό σχόλιο να μου πει κάποιος πήρα πολλές ιδέες από σένα, σε ευχαριστώ, είσαι έμπνευση. Όχι για το κομμάτι της έμπνευσης, αλλά για το κομμάτι ότι είμαι χρήσιμος. Με ενδιαφέρει λοιπόν να είμαστε χρήσιμοι στη ζωή μας. Και γι' αυτό και άνοιξα αυτά τα social media που είναι τελείως δωρεάν και δεν έχει κάτι από πίσω να κερδίσω ή να πάρω. Μόνο κόπο έχει, μόνο χρόνο έχει, όλα αυτά να το διαχειριστείς. Αλλά χαίρομαι γιατί είναι χρήσιμο. Ξέρεις τι θέλω να πούμε.
για τον κόσμο που μας βλέπει, τόσο τα παιδιά που θα δουν αυτή τη συνέντευξη, όσο τους γονείς, όσο τους δασκάλους ή και ανθρώπους που δεν έχουν καμία από αυτές τις τρεις ιδιότητες, δεν είναι παιδιά, δεν είναι δάσκαλοι, δεν είναι γονείς. Πώς είναι για την ψυχή ενός παιδιού να βάλετε τόσο πολύ, γιατί έχεις φτάσει 40, δηλαδή νομίζω ότι μπορείς να κάνεις έτσι μια ουσιαστική αξιολόγηση των τραυμάτων εκείνων. Πώς είναι στο σήμερα? Από τη μία θα σου πω ότι πολλές φορές σκέφτομαι για τον εαυτό μου και λέω εντάξει, λέω σύνελφε, 40 έχεις φτάσει. Έχουν περάσει 30 χρόνια από το που ήσουν δημοτικό. Κι όμως πολλές φορές νιώθουμε ότι η ψυχή μας έχει παγώσει σε μια ηλικία που είτε ζήσαμε κάτι τρομερά χαρούμενο, είτε κάτι τρομερά επώδυνο. Άρα και εγώ δεν νιώθω ότι είμαι 40. Εγώ νιώθω στη χειρότερη περίπτωση ότι είμαι 20, 22. Και έχω Τόσο φαίνεσαι. πολύ... Χαίρομαι, το εκτιμώ. Και έχω πολλή ενέργεια, ας πούμε, μέσα στη μέρα μου. Αλλά αντίστοιχα νιώθω πολλές φορές ότι ακόμα είμαι ένα παιδί που ψάχνει να αγκαλιάσει τον εαυτό του, να επουλώσει τα δικά του τραύματα. Και αυτό θεωρώ ότι είναι και φυσιολογικό για κάθε άνθρωπο να νιώθει μέσα του, όχι εγκλωβισμένος απαραίτητα, αλλά ότι έχει αφήσει ένα μεγάλο μέρος της ψυχής του σε μια συγκεκριμένη στιγμή της ζωής του και όλη του η πορεία μετά περιστρέφεται γύρω από εκείνες τις μέρες. Τι αποφάσεις πήρε εκείνη την περίοδο, πώς τον αντιμετώπισαν οι άλλοι εκείνη την περίοδο, πόσο αυτοπεποίθηση του έδωσαν εκείνη την περίοδο. Νομίζω όλους μας ακολουθεί. Ναι, απλώς ξέρεις γιατί το θεωρώ σημαντικό. Γιατί κάποιος που μας ακούει τώρα μπορεί να ξανασκεφτεί το πώς θα πει κάτι σε ένα παιδί. Κατάλαβες? Γιατί ο τρόπος που θα το πει για την ψυχή του μπορεί να μείνει ανεξίτηλος. Ανεξίτηλος μέχρι τα 40 και τα 50 και τα 60 και μέχρι να φύγει από αυτή τη δανεική ζωή, τέλος πάντων. Οπότε νομίζω ότι όλες οι κουβέντες που λέμε και όλες οι πράξεις που κάνουμε σίγουρα δεν πρέπει να γίνονται και να λέγονται με ελαφρά την καρδία. Γιατί πάνω στη βιασύνη κάποιου, ενός γονιού που θα θέλει να πάει στη δουλειά του, μπορεί να φωνάξει το παιδί του και το παιδί να μην το ξεχάσει ποτέ. Και έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο, ο οποίος πέρασε μια πολύ δύσκολη ηλικία, έχει φτάσει αισίως στα 40 και παράλληλα αφήνει και ένα αποτύπωμα πίσω. Δηλαδή ουσιαστικά δεν θα πω ότι θες να διορθώσεις τα κακοσκήμενα, θα πω ότι θες να δώσεις πίσω αυτό που δεν πήρες εσύ, γιατί έτσι πουλώνεσαι κι εσύ. Έτσι το νιώθω κι εγώ. Κοίτα, από την άλλη, δεν έχω γνωρίσει και κάποιον άνθρωπο που να μου πει ότι δεν είχε κάποιο άσχημο περιστατικό παιδικής ηλικίας ή στο σχολείο, ειδικά για το δημοτικό. Πολλοί άνθρωποι μου λένε άσχημα περιστατικά που θυμούνται. Είναι λίγοι αυτοί που μου λένε ότι θυμάμαι το δημοτικό με πολύ χαρά. Κυρίως μπορεί να σου το πούν άνθρωποι που μεγάλωσαν σε επαρχία και είχαν την εξωστρέφεια και την ανοιχτωσιά ότι παίζαμε. Και κυρίως θυμούνται αυτό. Δεν θυμούνται την κατάσταση μέσα στην τάξη. Θυμούνται το δημοτικό σαν παίζαμε στα διαλύματα όλοι μαζί. Αλλά αυτό δεν είναι το δημοτικό απαραίτητα. Είναι η παιδική σου ηλικία. Το δημοτικό μέσα σε αίθουσα δεν θυμούνται πολλά καλά. Σίγουρα έχει βαρύτητα. Δεν θεωρώ ότι είναι το κέντρο του κόσμου το τι σχόλια θα ακούσεις μέσα σε μια τάξη. Θέλω να πω, από τη στιγμή που όλοι κάτι θα ακούσουμε, δεν μπορούμε να δαιμονοποιήσουμε το οποιοδήποτε σχόλιο. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι σε εγρήγορση όλη τη μέρα και να προσέχει τι λέει, όσο και να βάλει τον εαυτό του σε διαδικασία να σκέφτομαι λίγο, να ακούω τον εαυτό μου. Το κάνω πολύ αυτό, αλλά πολλές φορές μπορεί να σου ξεφύγει κάτι. Το νόημα είναι μετά, όταν το ακούσεις, να πεις στον άλλον, ξέρεις τι, αυτό που είπα δεν ήταν ωραίο, συγγνώμη. Και μου έχει τύχει και το κάνω συχνά. Είτε είσαι γονιός, είτε είσαι εκπαιδευτικός, είτε είσαι φίλος. Να παραδέχεσαι το λάθος σου. Να λες ότι τώρα αυτό που σου είπα δεν ήταν σωστό, λάθος μου, συγγνώμη, έχεις δίκιο, το είπα έτσι. Άμα το πεις αυτόματα, δείχνεις στον άλλον ότι καταρχάς το λάθος δεν χρειάζεται να δαιμονοποιηθεί. Άμα δεν το παραδεχτείς, δημιουργείς ένα κανόνα, μια νόρμα. Ότι αυτό σημαίνει, αυτό πρέπει να πιστεύω για μένα. Αυτή την κουβέντα πρέπει να έχω στο μυαλό μου. Άμα ζητήσεις ένα συγγνώμη, αλλά να το εννοείς και να το πεις εκείνη την ώρα, όχι, εντάξει, συγγνώμη τώρα, προχώρα. Άμα το εννοήσεις, νομίζω ότι βοηθάει και το παιδί και εσένα να είσαι πιο προσεκτικός την άλλη φορά. Γιατί πιάνεις από κουβέντες και λες, ναι, αυτό γιατί το λέω, πόσες φορές το έχω πει, σε πόσους ανθρώπους το έχω πει, ήταν πολύ λάθος όλο αυτό. Θέλω να μου πεις τη διαφορά μεταξύ της λέξης bullying και μεταξύ της λέξης πειράγματος. Γιατί τα παιδιά πειράζονται μεταξύ τους. Εμείς οι ενήλικες πειραζόμαστε μεταξύ μας. Απλώς εμείς μπορεί να έχουμε έναν
πιο σωστό τρόπο διαχείρισης πειράγματος. Το bullying είναι κάτι που ακούγεται πάρα πολύ τη σήμερον ημέρα και νομίζω ότι είναι ένα καζάνι στο οποίο έχουν μπέσει μέσα πάρα πολλές συμπεριφορές οι οποίες δεν του αρμόζουν. Ισχύει. Έχει να κάνει και αυτό με τα όρια που έλεγα νωρίτερα. Θέλω να πω ότι ένας γονιός που δεν προλαβαίνει να δει το παιδί του, δεν προλαβαίνει να μεγαλώσει με το παιδί του, για χύψη λόγους, γιατί δουλεύει όλη μέρα, για οτιδήποτε, δεν έχει και το χρόνο να εξηγήσει το παιδί του ότι ξέρεις, στο δρόμο που θα περπατήσεις, ο κάθε ένας άνθρωπος που θα σε κοιτάξει θα σκεφτεί κάτι διαφορετικό για σένα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να απολογηθεί ο καθένας που θα σκεφτεί κάτι διαφορετικό για σένα. Θα πρέπει να απολογηθεί αν στο εκφράσει με σκοπό να σε βλάψει. Αν σου πω εσένα, είσαι ψηλή, στο δημοτικό πάντα μιλώντας, γιατί στο γυμνάσιο και στο λύκειο το bullying έχει άλλες εκφάνσεις που εγώ δεν είμαι ο ειδικός, δεν έχω την πείρα. Στο δημοτικό τουλάχιστον ένα παιδί θα πει πάρα πολύ εύκολα σε κάποιο άλλο, είσαι ψηλή. Απλώς γιατί το βλέπει. Γιατί φοράς μαύρα. Το άλλο παιδί όμως που το ακούει θα νομίζει ότι τον κοροϊδεύουνε που το λένε ψηλό ή ότι φοράει μαύρα. Αυτό λοιπόν είναι η διαφορά μεταξύ, η κύρια διαφορά μεταξύ πειράγματος και bullying. Το οτιδήποτε θα ακούσει από ένα παιδί δεν σημαίνει το λέει για να σε πληγώσει. Το λέει επειδή ένα παιδί έχει μάθει να εξωτερικεύει αυτά που σκέφτεται, χωρίς να τα φιλτράρει. Αν λοιπόν ένα παιδί σε δει, θα πει είσαι ψηλή. Γιατί τρως αυτό, εγώ δεν το τρώω. Γιατί κρατάς αυτό. Οτιδήποτε μπορεί να σου πει. Επομένως, δεν είναι σκοπός του σχολείου να μην ακούγονται αυτά, αλλά να μάθεις το παιδί ότι όλα αυτά είναι αναμενόμενα, είναι η σκέψη των ανθρώπων γύρω σου και να βοηθήσει το παιδί να αγαπήσει τον εαυτό του και να έχει απαντήσεις. Δηλαδή κάτι που κάνω στο τάτσι και μου αρέσει πάρα πολύ και τον αδιάβροχο εαυτό, μια ιδέα και ό,τι έχει να κάνει με αυτό, είναι μέσα στην τάξη να σηκώνουμε ένα παιδί και να λέμε ωραία, ελάτε να συζητήσουμε τώρα τι θα μπορούσε αυτός ο άνθρωπος περπατώντας να ακούσει. Και συζητάμε παραδείγματα, θα μπορούσε να τον πει κάποιος ψηλό, θα μπορούσε να τον πει κάποιος χοντρό, θα μπορούσε να τον πει κάποιος έξυπνο, χαζό, ανόητο, ότι φοράει άσχημα ρούχα. Τα συζητάμε όλα αυτά. Τα εξηγούμε όλα αυτά. Και μαθαίνουμε και απαντήσεις. Άμα σε πει κάποιος ψηλό, τι θα πεις? Δεν πειράζει, εγώ μια χαρά νιώθω έτσι. Γιατί φοράς αυτά? Τι είναι το αγαπημένο μου χρώμα, εσύ με το βάλεις. Πρέπει να μάθει, λέει, τον άλλον να ακούει πράγματα, αλλά να μην τον ενοχλούνε. Γι' αυτό είναι ο αδιάβροχος εαυτός. Οτιδήποτε φτάνει σε σένα, κλειστράει και φεύγει. Δεν μπαίνει μέσα σου. Και αυτό είναι μια δουλειά που δεν είναι εύκολη, αλλά μπορεί να γίνει. Και ήδη στη χρονιά αυτή, ας πούμε, που τρέχουμε, μια μέρα φορέσαμε όλοι, για να παίξουμε και με τα στερεότυπα, όλα τα αγόρια φορέσαμε φούτσια, πορτοκαλί, κίτρινα, ροζ, ρούχα, κόκκινα, όλα τα κορίτσια καφέ, μπλε και βγήκαμε στην αυλή. Ακούγαμε σχόλια, είχαμε προετοιμάσει όμως ατάκες. Αν σε δει κάποιος έτσι, τι θα μπορούσε να το πεις? Γιατί μ' αρέσει. Μια άλλη μέρα πήγαμε με τις πιτζάμες στο σχολείο, ήταν μέρα πιτζάμας. Μια άλλη μέρα με διαφορετικά παπούτσια σε κάθε πόδι. Αυτά είναι μικρές πρακτικές, χρηστικές, που βοηθούν το παιδί όχι να εξαφανίσουν τα σχόλια τα αρνητικά. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Να εξαφανίσεις τα αρνητικά σχόλια. Γιατί δεν μπορείς? Γιατί δεν είναι ότι λέγονται πάντα με κακία. Είναι απλώς σκέψεις. Δεν μπορείς να απαγορεύσεις κάποιον να σκέφτεται δυνατά. Είναι αυτός ένας τρόπος, Μάριε, για να μπορέσουν αυτά τα πιτσιρικάκια, γιατί είναι μικρής ηλικίας, να κατανοήσουν και τους όρους ορατότητα, συμπερίληψη, διαφορετικότητα. Ακριβώς, γιατί ακόμα και χρόνια που δεν ήταν αυτά τα θέματα στο προσκήνιο, πάλι είχαμε 20 διαφορετικά παιδιά μέσα σε ένα τμήμα. Δεν σημαίνει ότι διαφορετικό είναι μόνο το λευκό ή το μαύρο, το ομοφυλόφιλο ή το αλόθρησκο. Και εσύ είσαι διαφορετική από τους υπόλοιπους, και εγώ είμαι διαφορετικός από τους υπόλοιπους. Όλοι είμαστε διαφορετικοί. Στο να φτάσουμε να ξεχωρίζουμε τα 2-3 παιδιά είναι σαν να βάζουμε ένα βέλος από πάνω τους, ότι αυτός πάντα θα είναι ο διαφορετικός. Το θέμα δεν είναι να ξεχωρίσουμε ένα παιδί και πάντα να τον βλέπουμε και να λέμε αυτός είναι διαφορετικός, πρέπει να τον σεβόμαστε. Πρέπει να σεβόμαστε τον οποιοδήποτε. Γιατί όλοι είναι διαφορετικοί. Μέσα στην τάξη σου έχεις αντιμετωπίσει έτσι περιστατικά περίεργων συμπεριφορών που δυσκολεύτηκες και εσύ να διαχειριστείς μεταξύ των παιδιών? Ναι. Μπορείς να μου δώσεις ένα παράδειγμα? Ένα κορίτσι συγκεκριμένα που είχα πριν από μερικά χρόνια, δεν τη βοήθησα
Γιατί εκεί παίζει σημαντικό ρόλο και η αποδοχή των γονέων στο να αποδεχτούν κάποια πράγματα. Πολλοί εκπαιδευτικοί απογοητεύονται όταν βλέπουν ότι υπάρχει ένα τείχος από την πλευρά του σπιτιού στο να βοηθήσουν ένα παιδί. Και δεν εννοώ μαθησιακά, κυρίως συμπεριφορικά, σε ό,τι έχει να κάνει με τη συμπεριφορά του. Και όταν βλέπεις τείχο, για πολλούς λόγους μπορεί να βλέπεις τείχο, απογοητεύεσαι και λες δεν θα το βοηθήσω καν. Για μένα και αυτό είναι λάθος. Για μένα κάθε παιδί μπορεί να μην πάρει το 10 που θα του δώσεις, αν οι γονείς δεν βοηθήσουν, αλλά ακόμα και το 1 να πάρει είναι κέρδος. Τι έκανε αυτό το κοριτσάκι? Είχε μια πολύ έντονη επιθετική συμπεριφορά με τα άλλα παιδιά. Μέσα στην τάξη ήταν αρκετά πιο ελεγχόμενο. Στην αυλή έπρεπε να είσαι συνεχώς από πίσω του. Η ίδια όμως είχε από το σπίτι πολλά πράγματα, τα θέματα που ένας δάσκαλος δεν μπορεί να λύσει τα πάντα. Θα μπορούσε ίσως να δώσει συμβουλές, αλλά αν ο άλλος δεν είναι έτοιμος, δεν τις ακούει, δεν τις δέχεται. Και μέχρι και τα επόμενα χρόνια που μεγάλωσε, είδα κάποιες βελτιώσεις σε εκείνη, χωρίς να είναι μαθήτριά μου. Είδα κάποια πράγματα που έχουν μείνει σταθερά. Έχει πάρει κάποια πράγματα από τους γύρω της. Αλλά κάθε άνθρωπος παίρνει όσο είναι έτοιμος τη φορά. Να σε ρωτήσω, αυτή η κλισέ και αυτή η ατάκα του γονιού που σου λέει το παιδί το δικό μου αποκλείεται. Κοίτα, δεν το ακούω πολύ συχνά εγώ, η αλήθεια είναι. Από την άλλη, προσπαθώ να είναι πάρα πολύ κοντά οι γονείς στο σχολείο και σε μένα. Γι' αυτό και κάνω πολλές δράσεις που αφορούν και τους γονείς, για να τους έχω κοντά. Γιατί με ενδιαφέρει. Πιστεύω ότι το σχολείο δεν είναι μόνο το πώς θα διαχειριστεί ένα παιδί την αποτυχία, την ήττα, την νίκη του, αλλά είναι και πώς θα το μεταφέρει στο σπίτι, στη μαμά, στον μπαμπά, στο οποιοδήποτε σπίτι μεγαλώνει, πώς οι γονείς θα θέλουν να μάθουν λεπτομέρειες, πώς θα κάνουμε μαζί μια δράση και ο γονέας θα πει πόσο με βοηθήσατε. Επομένως, μπορείς να κάνεις πραγματάκια που να βοηθήσει και την οικογένεια να γνωριστεί. Τα Χριστούγεννα, δηλαδή, κάποια στιγμή, αρχές Δεκέμβρη, έστειλα μια εργασία για το σπίτι, ένα κουτάκι χάρτινο, και είπα στα παιδιά, έστειλα μήνυμα και στους γονείς όλους, θα ήσασταν να γράψετε μέσα, προαιρετικά πάντα, δεν υποχρεώνεις κανέναν, να γράψετε μέσα μια ιστορία που θυμάστε από τον εαυτό σας όταν ήσασταν παιδί Χριστούγεννα. Και γράψανε οι μαμάδες, οι μπαμπάδες, απίστευτα πράγματα. Και μου στέλνανε μήνυμα ότι δεν τα είχα πει ποτέ στο παιδί μου. Και με βοηθήσετε εσείς να τα γράψω, να τα συζητήσουμε και να έρθει το κουτάκι μέχρι την τάξη που τα διαβάσαμε μέρα-μέρα. Διαβάζαμε 2 ιστορίες από μαμάδες και μπαμπάδες 30 χρόνια πίσω, 40 χρόνια πίσω. Πολλοί δεν έχουμε το χρόνο, τρέχουμε συνεχώς για οτιδήποτε, και απλά πράγματα σαν και αυτό, να πούμε μια ιστορία που να μας ενώσει, δεν το σκεφτόμαστε παρά μόνο αν κάποιος μας πει είναι εργασία για το σπίτι, να σκεφτείς και να συζητήσεις. Πώς μπορείς να εξηγήσεις αυτήν την αυτοματοποιημένη, σχεδόν θα λέγαμε, απάντηση ενός γονιού που λέει το δικό μου το παιδί? Ποτέ. Δεν μιλάτε για το δικό μου το παιδί, κύριε Μάζαρη. Αποκλείεται να μιλάτε για το δικό μου. Το δικό μου το παιδί το ξέρω καλύτερα από όλους. Σε πολλά το ξέρουν καλύτερα από όλους, σε πολλά δεν το ξέρουν. Έχει να κάνει κυρίως και με το πόσο χρόνο επενδύουν με το παιδί οι γονείς και πόσο πραγματικά διαθέσιμο έχουν. Γιατί πολλές φορές ο χρόνος τους σκορπίζεται με το ντύσου, φάε, έλα, πάμε, έχεις κολυμβητήριο, γύρνα, πλήσου, και δεν προλαβαίνουν να κουβεντιάσουν. Αυτό είναι και ένα μόνιμο παράπονο των παιδιών, ότι δεν μιλάμε με τους γονείς μου. Δεν τους βλέπω. Ή όταν τους βλέπω, πολλές φορές μου λένε είναι με το κινητό, ασχολούνται με κάτι άλλο. Είναι μεγάλη ευθύνη να φέρεις παιδιά στον κόσμο. Και θα έπρεπε κάθε άνθρωπος να είναι απόλυτα συνειδητοποιημένος το τι σημαίνει αυτό για τη ζωή του, για το πρόγραμμά του, αν το αντέχει, την τσέπη του, οτιδήποτε. Είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Και αν δεν το κάνεις με ένα μίνιμουμ προσπάθειας, σίγουρα θα είναι δύσκολη η ενηλικίωση των παιδιών αυτών. Στο να τους εξηγήσεις πράγματα, γιατί δεν είσαι εκεί, γιατί δεν μοιράστηκες πράγματα μαζί τους, και να μην τους μείνει η εικόνα στο μυαλό ότι άρα έτσι πρέπει και εγώ να είμαι στα δικά μου παιδιά. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Τα παιδιά μαθαίνουν από την εμπειρία τους σε μεγάλο βαθμό. Και όταν όμως οι γονείς, μέχρι στιγμής δηλαδή δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Είχα μέσα στα 16 χρόνια, 17 χρόνια που έχω συνεργαστεί με εκατοντάδες γονείς, θυμάμαι 1-2 γονείς που πραγματικά είχαμε θέμα, που δεν μπορούσαμε να έρθουμε σε επαφή. Κυρίως τα προβλήματα ξεκινούν όταν
εσύ θέλοντας να σου περιγράψεις κάτι, είσαι πολύ βιαστικός και γρήγορος και το κάνεις απλώς για να το κάνεις. Αν πω δηλαδή στους γονείς σου, η Δάφνη έχει θέματα να την πάτε σε έναν ειδικό, αυτόματα έχω δημιουργήσει ένα μέτωπο. Αν πω ότι η Δάφνη καλά δεν προσέχει, ό,τι να είναι, αυτόματα δημιουργώ ένα μέτωπο. Το τι θα επικοινωνήσεις, το πώς θα επικοινωνήσεις, αν θα δώσεις πληροφορίες, γιατί πολλές φορές η σύγκρουση μεταξύ εκπαιδευτικών και γονέων επέρχεται όταν η μία από τις δύο πλευρές, δεν θα πω ότι οι εκπαιδευτικοί τα κάνουν όλα τέλεια, κάνουν πολλά στραβά, αλλά και αντίστοιχα και οι γονείς κάνουν πολλά στραβά. Αν θεωρήσεις ότι αυτό που λέω είναι αυτονόητο για τον άλλο να το καταλάβει. Δηλαδή, παράδειγμα, λέει ένας δάσκαλος στους γονείς, δεν διαβάζει, αλλά ο γονέας δεν ξέρει πώς θα διαβάσει το παιδί του. Πρέπει να του εξηγήσεις τι σημαίνει διάβασμα. Πρέπει να του δώσει ένα παράδειγμα. Μάρια, έχουν χαθεί λίγο οι γονείς σε αυτόν τον κικαιώνα της υπερπληροφόρησης με το διαδίκτυο. Έχουν χαθεί αρκετά. Για το πώς να είναι γονείς δηλαδή. Ναι, ισχύει αυτό. Βέβαια είναι καλύτερα τα πράγματα σε σχέση με από 10 χρόνια πριν που δεν υπήρχε όλη αυτή η πληροφορία. Τώρα σιγά σιγά απενεχοποιείται ο γονιός ότι δεν τα κάνω όλα τέλεια. Εγώ αυτό νιώθω πολλές φορές σαν άγχος, κυρίως μαμάδων, ότι δεν τα κάνω όλα τέλεια, είμαι μια απέσια μητέρα. Κανείς δεν τα κάνει τέλεια. Κανείς δεν είναι άψογος σε όλα, δεν υπάρχουν έτοιμες απαντήσεις. Δεν σημαίνει ότι αυτό που διαβάζεις, ότι λειτουργήσε στη Δάφνη, θα λειτουργήσει και στο δικό σου παιδί. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Αυτό είναι το ίδιο πράγμα και με την εκπαίδευση. Αν αντιμετωπίσεις όλα τα παιδιά σαν μια γέλη που θέλουν ακριβώς το ίδιο, την ίδια τροφή, το έχεις χάσει. Ούτε αυτά τα παιδιά θέλουν την ίδια τροφή από το δάσκαλο, ούτε από το γονέα. Υπάρχουν τόσες διαφορετικές τροφές και τόσοι διαφορετικοί τρόποι να το ετοιμάσεις αυτό. Σίγουρα το κομμάτι των ορίων είναι αυτό που δυσκολεύει τους γονείς, γιατί δεν είναι και παρόντες για να τα βάλουν και χάνεται η σύνδεση μεταξύ περνάς χρόνο σπίτι μόνος σου όσο λείπω, περνάς χρόνο με τους παππούδες γιαγιάδες που είναι πιο ελαστικοί έτσι κι αλλιώς, ή περνάς χρόνο μαζί μου αλλά εγώ δεν σου δίνω σημασία. Εκεί χάνονται πάρα πολλά. Αλλά γενικά υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια κάτι να μάθω παραπάνω, να γίνω λίγο καλύτερος. Η τεχνολογία πώς έχει επιδράσει τόσο στους γονείς όσο και στα παιδιά? Κινητά, τάμπλετ. Πάρα πολύ καθοριστικά και σε απογοητευτικό στον άχορο βαθμό, αλλά και σε θετικό. Δηλαδή, παράδειγμα, το δικό μου προφίλ στο Instagram πριν από 3 χρόνια δεν είχα φανταζόμουν ότι υπάρχει. Γιατί ήταν άλλο το Instagram τότε. Ήταν μόνο διακοπές, βόλτες, ηλουστρασιών. Τώρα υπάρχουν και πολλά χρηστικά προφίλ που δεν θα πίστευα ότι θα είχαν και απήχηση, γιατί και εγώ δεν το άνοιξα για να το επικοινωνήσω. Το άνοιξα σε ένα αρχείο δικό μου. Να βάζω τις ιδέες μου για να τις θυμάμαι, γιατί κάθε χρόνο κάνω διαφορετικά. Και λέω θα ανοίξω ένα προφίλ για να είναι αρχείο. Και μετά αυτό έγινε, εξαπλώθηκε και πάει παρακάτω. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Από την άλλη όμως, η παγκοσμιοποίηση και ότι όλα τα παιδιά μιμούνται τα ίδια πράγματα δεν βοηθάει στο να μεταδοθεί η κουλτούρα, ας πούμε, της χώρας. Παράδειγμα, ο θάνατος του Νότι Μαυρουδή που είναι πρόσφατα δεν θα γίνει αφορμή σε μια σχολική γιορτή το καλοκαίρι να παιχτούν τραγούδια του. Θα ακουστούν τραγούδια από τράπερς. Ή αν ακουστούν τραγούδια του δεν θα το μάθουμε ποτέ, γιατί δεν θα είναι θέμα ικανό να πυροδοτεί σε social media των παιδιών και να φτάσει στα αυτιά τους. Ή μια ατάκα από τον Ελίτη το Σεφέρι μπορεί να γίνει ένα πολύ ωραίο αφισάκι που να μοιραστεί, αλλά δύσκολα θα επενδύσει κάποιος να γνωρίσουμε ποιος είναι ο Ελίτης ή ο Σεφέρης ή η Πολυδούρη ή οποιοδήποτε. Και τώρα ήρθε η ώρα να ανοίξουμε τα δικά σου τα social media και να τα ξεψαχνίσουμε. Τι στάθηκε ως αφορμή για αυτό το account, το οποίο όταν μιλήσαμε τηλεφωνικώς μου λες ότι είναι ένα παραθυράκι. Τι στάθηκε ως αφορμή για τη δημιουργία τους, πόση μελέτη θέλει τελικά για να τα παρακολουθείς, για να τα συντηρείς, και ποιος είναι ο στόχος σου, δηλαδή ποιον θες να κουμπίσουν, ποιον θες να αγγίξουν και τι αντίκτυπο έχουν. Θα σου πω καταρχάς ότι το Instagram ήρθε πολύ όψιμα στη ζωή μου, 1 χρόνο και κάτι. Προηγουμένως είχα το Facebook, τη σελίδα μου και την προσωπική και της ομάδας αυτής που έτρεχε. Την ξεκίνησα μέσα στην καραντίνα, γιατί είμαι ένας άνθρωπος που συνεχώς έχω μια ευκολία στο να παράγω ιδέες στο το πώς θέλω να επικοινωνήσω κάτι μέσα στην τάξη. Μου είναι εύκολο να πάρω ένα ποτήρι και να πω τώρα αυτό θα γίνει η ιδέα για μια δράση.
είχα μια ευκολία. Μέσα στην καραντίνα λοιπόν, που ήταν μια τόσο ζωφερή πραγματικότητα γύρω μας, τα social media ήταν τοξικά full, γεμάτα άσχημες ειδήσεις, ξεκίνησα εγώ να ανεβάζω στο προσωπικό μου προφίλ πράγματα που κάναμε έτσι αποστάσεως δασκαλία εισαγωγικά με τα παιδιά, που εμένα μου δίναν χαρά. Κάναμε γιορτή, μαγειρέψαμε, τραγουδήσαμε, ντυθήκαμε, κάναμε πολλά τέτοια. Και έβλεπα με το που το ανέβαζα σχόλια ανθρώπων που το δέχτηκαν σαν μάνα της ουρανού, ότι το είχα ανάγκη αυτό μέσα στην τοξικότητα, ένα παραθυράκι να μου δώσει λίγο χαρά και ζεστασιά και κάτι όπως παλιά. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, αυτό το κομμάτι, το να είσαι χρήσιμος με κάποιο τρόπο. Επομένως μου μπήκε το σποράκι στο μυαλό ότι κοίτα να δεις, αυτά που κάνω τόσα χρόνια στα σχολεία, που μπορεί για μένα να είναι δεδομένα, για πολλούς ανθρώπους δεν είναι και μπορεί και να τους βοηθά να τα βλέπουν. Άρα άνοιξα τη σελίδα πρώτα στο Facebook, το αναγνωστικό, που άρχισα να ανεβάζω πράγματα και είδα ότι τα χρησιμοποιούν πολλοί δάσκαλοι, μου στέλνουν μηνύματα, το έκανα κι εγώ, ήταν φανταστικό, σε ευχαριστώ, μου στέλνουν φωτογραφίες και λέω κοίτα να δεις, για μένα αυτά τα πράγματα είναι δεδομένα γιατί είναι η καθημερινότητά μου χρόνια τώρα. Κάποια στιγμή, επειδή ακριβώς είμαι σαν άνθρωπος, δεν θέλω να βαριέμαι, επειδή νιώθω κι εγώ, παρόλο που δεν έχω αποφοιτήσει από το δημοτικό ακόμα όλα αυτά τα χρόνια, δεν θέλω να βαρεθώ. Άρα δεν θέλω να νιώσω ότι φοιτώ στην ίδια τάξη δεύτερη χρονιά. Είμαι 16 χρόνια σε διαφορετικές τάξεις. Άρα 16 χρόνια κάνω διαφορετικά πράγματα. Δεν επαναλαμβάνω τον εαυτό μου, τα πετάω τον Ιούνιο τα περισσότερα. Και ήθελα κάπου να αποθηκεύω αυτά που κάνω σαν αρχαίο για μένα. Γιατί στικάκια, σκληρή δύση και όλο αυτό είναι πολύ χαοτικό για να ψάχνω κάτι. Και λέω θα βάλω ένα Instagram, θα ανεβάζω μια φωτογραφία, περιγραφή, για μένα όμως. Και αυτό κατευθείαν με το που το άνοιξα, έτσι απλώθηκε απίστευτα, που αυτό δείχνει ότι είχε ανάγκη ο κόσμος ίσως να πάρει ιδέες δωρεάν, χωρίς να λέω πληρώστε με για να σας δώσω δωρεάν, όλη την εκτέλεση. Πολλοί με ρωτάνε, μέχρι και σήμερα δεν το πιστεύουν ότι είναι δικό μου όλο αυτό. Μου λένε, από ποιο site εμπνέεστε? Λέω, από μένα. Από πού τις αντλείς όλες αυτές τις ιδέες? Από μένα. Είναι πράγματα που βλέπεις, που νιώθεις, που σκέφτεσαι, θα μου πεις ρε Δάφνη, είναι όλα μαζί. Ναι, είναι όλα μαζί. Είναι όλα μαζί. Κυρίως έχει να κάνει με την προσπάθειά μου να βλέπω τον κόσμο αλλιώς. Διαβάζεις όμως κι εσύ. Διαβάζω λογοτεχνία. Ναι. Βλέπω κινηματογράφο, βλέπω θέατρο. Οτιδήποτε δω και μου αρέσει, μπορεί στο μυαλό μου να μείνει ότι κάτι μπορεί να το κάνω. Έχω ατέλειωτες λίστες με ιδέες, αλλά ιδέες σε βαθμό ότι είδα το ποτήρι και λέω, σημειώνω, ποτήρι, η κούπα των αναμνήσεων. Αυτό δεν μου το είπε η κούπα, δεν έγραφε πάνω η κούπα των αναμνήσεων, εγώ είδα την κούπα. Και λέω, η κούπα θα μπορούσε να γίνει αυτό. Είναι ένα στοιχείο που είναι το δικό μου στοιχείο. Κάθε άνθρωπος έχει το καλό του στοιχείο που επενδύει. Απλώς έχω επενδύσει σε αυτό. Εξελίσσω δηλαδή τις ιδέες μου, τις χρησιμοποιώ με την ίδια λογική που τις δίνω σε ανθρώπους και τις μοιράζομαι και μου λένε κράτα, το είναι δικό σου. Λέω, όχι. Πάρ' το από μένα για να βγει κάτι άλλο στη θέση του. Έτσι λειτουργεί η δική μου περίπτωση. Και χαίρομαι γιατί είναι χρηστικό για τους άλλους και κυρίως δημιουργεί το σποράκι, επειδή εγώ, δεν το είπα νωρίτερα, δουλεύω σε δημόσιο σχολείο. Και σε πολλές αναρτήσεις, άνθρωποι από κάτω μου λένε σε ποιο ιδιωτικό είστε ή μου στέλνουν μηνύματα. Δεν δαιμονοποιώ τα ιδιωτικά, αλλά για μένα το μεγαλύτερο χρέος της εκπαίδευσης είναι να είναι δωρεάν για όλους. Το ιδιωτικό πολύ καλά κάνει, στοχεύει σε ανθρώπους που έχουν την οικονομική δυνατότητα. Και το γήπεδο ζωής δεν στοχεύει σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν την οικονομική δυνατότητα. Για μένα λοιπόν έχει τεράστια σημασία σε ένα δημόσιο σχολείο, σε μια περιοχή που οι γονείς παλεύουν για το μεροκάματο, που αν μια μέρα λείψουν από τη δουλειά τους θα το νιώσουν. Ή αν κλείσει το σχολείο θα δυσκολευτούν να βρουν πού θα αφήσω το παιδί μια μέρα. Με ενδιαφέρει λοιπόν αυτές οι μέρες που τα παιδιά έρχονται σχολείο να έρθουν με χαρά και να φύγουν με χαρά και ταυτόχρονα να έχουν μάθει κάτι και από την ύλη και για τον εαυτό τους και από τη συνύπαρξη με τους άλλους ανθρώπους. Είναι το α και το ω για μένα. Έχεις στη φαρέτρα σου και ένα άλλο παιδάκι, το οποίο λέγεται «Η αγκαλιά που ψήλωνε», που είναι το βιβλίο σου το πρώτο. Τώρα γράφεις ένα δεύτερο, σωστά?
Θα βγει ένα δεύτερο, θα βγει ένα τρίτο, θα βγει ένα τέταρτο. Έχουν δρομολογηθεί πολλά. Ποιος είσαι πια, Μάρια Μάζαρη? Κοίτα, θα σου πω, εγώ δεν είχα ποτέ στόχο να γίνω συγγραφέας. Γι' αυτό και δεν μπορώ να παρουσιαστώ συγγραφέας. Μπορεί μετά από 10 χρόνια να αρχίσω να το λέω. Δεν θεωρώ ότι όποιος γράφει κάτι είναι συγγραφέας. Ούτε εγώ, και εγώ το ίδιο μοιράζομαι με σένα. Θέλει χρόνο. Και κυρίως δεν είναι η δουλειά μου. Εμένα η δουλειά μου, όλη η ενέργεια μου πάει στην τάξη. Όλα τα υπόλοιπα είναι συμπληρώματα. Κάποια στιγμή με προσέγγισε μια κοπέλα που τώρα τη θεωρώ φίλη και μου είπε ότι γράφεις πολύ ωραία, θα μπορούσες να γράψεις βιβλία. Το θεωρούσα μάταιο με τη λογική ότι υπάρχουν τόσες χιλιάδες βιβλία εκεί έξω. Που τι νόημα έχει τώρα να προσπαθήσω να ασχοληθώ, να μάθω έναν χώρο, να νιώσω ασφαλής μες στον χώρο αυτό. Τέλος πάντων, το κλικ έγινε στο μυαλό μου όταν συνειδητοποίησα ότι αυτά που έχω ζήσει μέσα στις τάξεις μπορεί να γίνουν ιστορίες και όχι παραμύθια. Γι' αυτό και λέω το βιβλίο δεν είναι παραμύθι, όποιος το λέει τον διορθώνω. Είναι ιστορία. Το παραμύθι σε οδηγεί σε κάτι φανταστικό που θα μπορούσε να γίνει, αλλά θα μπορούσε να μην γίνει και ποτέ. Εμένα είναι ιστορίες. Είναι στιγμιότυπα παράθυρα από παιδιά που έχω συναντήσει. Η πρώτη ιστορία λοιπόν είναι η ιστορία του κοριτσιού που γεννήθηκε με έναν ισμό. Η δεύτερη ιστορία που θα έρθει είναι για ένα τυφλό αγόρι. Με ενδιαφέρει αυτές οι ιστορίες να επικοινωνήσω. Και όσο πάνε, όσο φτάσουν, αν θα γίνουν πολλές, αν θα γίνουν λίγες, σημασία έχει ότι τις έχω ζήσει. Το πιο σημαντικό. Θα ήθελα τέλος να μου πεις και να μοιραστείς την άποψή σου για το γήπεδο ζωής και γιατί θεωρείς ότι η δημιουργία και η παρουσία ενός τέτοιου χώρου θα κάνει τη διαφορά. Σίγουρα εκτιμώ απίστευτα τις καλές προθέσεις, σίγουρα εκτιμώ απίστευτα τους ανθρώπους που έχουν στόχο και φαίνεται ότι είναι στόχος και δεν είναι απλώς μια ιδέα πιασάρικη που πέρασε και έφυγε. Η διάρκεια δείχνει όταν κάτι το αγαπάς και σίγουρα είναι απίστευτα χρήσιμο για ένα παιδί που δεν έχει τη δυνατότητα, είτε είναι οικονομική ή του περιβάλλοντος τη στήριξη. Δεν είναι μόνο το χρήμα που εμποδίζει έναν άνθρωπο, είναι και η στήριξη. Μπορεί να έχεις τα πάντα στο πορτοφόλι σου, αλλά κανείς να μην σου έχει πει ένα μπράβο ή να μην σου έχει πει είσαι καλά. Πώς νιώθεις? Αυτό λοιπόν δεν στο δίνουν τα χρήματα, στο δίνουν οι άνθρωποι. Και αν καταφέρει το γήπεδο ζωής να εκπαιδεύσει τους ανθρώπους να συμπεριφέρονται όμορφα στους άλλους, να τους ρωτάνε νιώθεις καλά? Όχι πώς είσαι ή τι βαθμό έβγαλες ή πόσα έχει το πορτοφόλι σου, αλλά νιώθεις καλά? Ξέρεις να επιλέγεις πράγματα γύρω σου? Μπορείς να υποστηρίξεις τον εαυτό σου? Μπορείς να αγαπήσεις τον εαυτό σου? Αν καταφέρει, λέει, το γήπεδο και στην ερώτηση «Σ' αγαπάς» δίνει έτοιμες απαντήσεις και με ευκολία απαντάει ο άλλος, θα είναι το καλύτερο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κι εγώ. Καλή δύναμη στο έργο σου, το διαφορετικά πανέμορφο. Καλή δύναμη σε όλους να αγαπάμε αυτό που επιλέγουμε και αν δεν το επιλέγουμε, ας προσπαθούμε να βρίσκουμε κάτι να αγαπάμε.